Χάγια και καλησπέρα από την όμορφη Σκωτία. Είμαι η Άρτζη, σε καλωσορίζω στο κανάλι μου και σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ. Για πάμε σήμερα να κάνουμε ένα unboxing. Έχω ένα δεματάκι από το Yes Style, αρκετά μικρό, αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί έχει και make-up και skincare. Για πάμε να το δούμε μαζί. Έχω φέρει όλα τα απαραίτητα. Ανοίγω. Για να δούμε. Πόσες ταινίες έχουμε εδώ? Αρκετές. Για πάμε. Ωραία. Ό,τι πιάνει το χέρι θα σου δείχνω. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε ένα highlighter της Can Make. Παιδιά, αυτό για να το ανοίξω... Είναι αυτό εδώ, της Can Make, και το χρώμα είναι το Rose Quartz. Για να το δούμε λίγο και στο χέρι. Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα στο φως. Ενδιαφέρον. Ένα λοιπόν είναι αυτό. Για να κοιτάω και τιμούλες. Αυτό το πήρα 5,45 με 17% έκπτωση. Εδώ έχω τα αγαπημένα μου σφουγγαράκια για να βάζω το make-up. Είναι αυτό εδώ, στη θικούλα του. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί η περιφέρειά του είναι στρογγυλεμένη και δεν αφήνει γωνίες καθώς εσύ κάνεις πατ-πατ το make-up. Πήρα 2 από αυτά, 2 και 32 το καθένα, με 17% έκπτωση. Και μετά έχω κραγιονάκια της Etude, τα Fixing Tint που είχα δείξει και στο βίντεο μου με τα swatches από τα κραγιόν. Αλλά αυτή τη φορά πήρα το stick για να το δοκιμάσω. Για να δούμε. Είναι αυτό. Το χρώμα είναι το νούμερο 3 Milk Caramel. Για να δούμε. Είναι αυτό εδώ. Για να βάλω λιγάκι στο χέρι. Βάζω πάνω από το highlighter, δεν πειράζει. Είναι πάρα πολύ ωραίο για κάθε μέρα. Είναι φανταστικό. Ελαφρύ, για ελαφρύ πήγαινα, ήθελα ανοιχτό χρώμα αυτή τη φορά. Πάρα πολύ ωραίο είναι αυτό. Αυτό το πήρα 6,50. Μείον το 17%. Σε ό,τι τιμές σου λέω είναι και 2 κουπονάκια 17%. Και το άλλο κραγιονάκι που πήρα είναι το ίδιο, της ίδιας σειράς, της Etude το stick, 05 Mauve Pink. Για να το δούμε. Η διασκευασία, ωραία. Εντάξει, νομίζω ότι είναι στα μέτρα μου ακριβώς αυτό. Είναι το αγαπημένο μου ρόζο μοβ. Τρελαίνομαι εγώ για αυτό το χρώμα. Για πάμε να το δούμε και αυτό. Ναι, παιδιά, είναι φανταστικό. Wow. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Για κάθε μέρα είναι φανταστικό. Και έχουν πολύ ωραία υφή, είναι βελούδινα. Είναι ματ και βελούδινα. Πάρα πολύ ωραία τα προϊόντα μακιγιάζ. Έχω πάρει και ένα smudging μολυβάκι, το οποίο το έχω ξαναπάρει πολλές φορές. Είναι της Too Cool for School, το smudging liner. Είναι αυτό εδώ, της Art Class, είναι η σειρά. Αυτό εδώ. Για τις ρίζες από τις κάτω βλεφαρίδες, για να τις κάνουμε λίγο πιο έντονες. Εγώ ειδικά που έχω μικρά μάτια δεν μπορώ να βάλω πολύ σκούρα χρώματα εκεί. Αυτό είναι το χρώμα 06 Dusk και από την πίσω πλευρά έχει το πινελάκι για να το σβήσεις ωραία να το κάνεις blend. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Αυτό το πήρα 6 λίρες, 6,05 συν το κουπονάκι του. Μετά έχουμε, πάμε σε skincare ή έχω κι άλλο? Έχω κι άλλο make-up τελευταίο. Έχω το contour για τη μύτη, το No Shading. Είναι πάλι της Too Cool for School από τη σειρά Art Class. Είναι αυτό εδώ. Πάρα πολύ φυσικό, άπαλο. Και ταιριάζει πάρα πολύ με τον τόνο του δέρματός μου. Γι' αυτό μου αρέσει, δεν μπορείς να το παρακάνεις κάνοντας τη σκίαση στη μύτη. Είναι η δεύτερη φορά που το παίρνω. Το προηγούμενό μου είναι σε αυτή την κατάσταση. Μόνο σε ένα χρώμα βγαίνει, γιατί έχει τις 3 αποχρώσεις, δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει τις 3 αποχρώσεις μαζί και κάνουν blend.
Αυτό το πήρα 6,85 αν δεν κάνω λάθος. Ναι, 6,85. Αυτά ήταν τα προϊόντα make-up. Τώρα θα πάμε στην αγαπημένη μου κατηγορία, skincare, όπου είναι μόνο 3 προϊόντα, αλλά και τα 3 είναι φανταστικά. Τα 2 από αυτά τα έχω δοκιμάσει ήδη, είναι επαναγορές. Το ένα όμως είναι τα pads της Season 3, Gym PDRN Boosting Glow Pad. Είναι αυτό εδώ. Είναι από φύκια και αν το δεις μοιάζει με φύκι κιόλας. Μου άρεσε πολύ το σχήμα τους, γιατί εγώ τα χρησιμοποιώ αυτά όταν κάνω styling μαλλιών, που κάνω είτε μία μάσκα προσώπου, είτε βάζω τα pads στο μέτωπο και στα μάγουλα. Και αυτό θα πιάνει περισσότερη επιφάνεια, θεωρώ, στο πρόσωπο. Τα πήρα αυτά 12,49, μαζί με το εκπτωτικό κουπόνι. Να τα ανοίξω να τα δούμε. Να τα ανοίξω, γιατί θα λουστώ απόψε, οπότε θα τα χρησιμοποιήσω έτσι κι αλλιώς. Για να δω. Οκ. Μ' αρέσει πάρα πολύ να ανοίγω καινούργια προϊόντα. Είναι αυτό εδώ. Πραγματικά είναι σαν φύκι, παιδιά. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το υλικό του, γιατί είναι βαμβακοειδές, δεν είναι τύπου πλαστικό. Και έχει αρκετή essence μέσα. Όταν το πατάς, το βλέπεις. Έχει αρκετή. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Θα δοκιμαστεί το βράδυ. Περιέχει PDRN από φύκια, το DNA από τα φύκια, ιαλουρονικό, πεπτίδια και PHA και LHA. Το PHA και LHA είναι πάρα πολύ ήπιοι απολεπιστικοί παράγοντες, τόσο ήπιοι που μπορούν να χρησιμοποιούνται κάθε μέρα. Ουσιαστικά είναι για να κάνεις συντήρηση μεταξύ των ημερών που κάνεις απολέπιση με πιο δραστικά απολεπιστικά συστατικά, όπως το σαλικυλικό ή το λακτικό. Παιδιά, έχω πολλές προσδοκίες από αυτό. Θα το δούμε. Πάμε στα 2 προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει ξανά. Το δεύτερο προϊόν είναι επαναγορά, όπως είπα. Είναι ένα προϊόν ματιών της Mixun PDRN Collagen Eye Serum. Είναι αρκετά μεγάλο για προϊόν ματιών, 20 ml. Λέει Eye Serum, όμως μοιάζει με κρέμα ματιών πολύ ελαφριά. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ πολύ ελαφριά προϊόντα για κάτω από τα μάτια κατά τη διάρκεια της ημέρας, γιατί λόγω του ότι κάνω και μακιγιάζ από πάνω, δεν θέλω να ασφικτιά το δέρμα εδώ και να καταλήγω με αυτά τα άσπρα μπιμπικάκια κάτω από τα μάτια. Θα σου δείξω την υφή στην ανοιχτή που έχω, για να δεις ότι είναι σαν ελαφριά κρέμα ματιών. Είναι αυτή εδώ. Κοίτα πόσο ελαφριά, πόσο απλώνεται. Απορροφάται αμέσως και κάθεται πάρα πολύ ωραίο το μακιγιάζ επάνω. Γι' αυτό είπα να την ξαναπάρω, γιατί την είχε σε προσφορά, την είχε 7,69. Αυτή λοιπόν περιέχει το PDRN, το DNA απορρίζει αυτή τη φορά, κολαγόνο, ιαλουρονικό, ναϊασίναμάιτ και πεπτίδια. Είναι φανταστική. Και τελευταίο προϊόν είναι ένα πάρα πολύ ήπιο απολεπιστικό τζελ, που είναι ό,τι πρέπει για υπερευαίσθητα δέρματα, από την αγαπημένη μου εταιρεία Round Lab. Είναι η σειρά Dogdo της Round Lab. Αυτό ήθελα να το ξαναπάρω, γιατί μου άρεσε πολύ που είχε άμεσα αποτελέσματα. Μιλάμε με το που έκανα απολέπιση με αυτό, με το που το ξέπλυνα, το δέρμα μου ήταν τόσο λίο, γλίστραγαν τα χέρια μου επάνω. Πολύ μεγάλη διαφορά. Και την επόμενη μέρα που έκανα το make-up μου, απλωνόταν τόσο πολύ πιο ομοιόμορφα. Είναι φανταστικό και είναι για υπερευαίσθητα δέρματα. Θα σου πω γιατί. Γιατί κάνει peeling χωρίς να γρατζουνάει. Είναι ένα τζελάκι, αυτό εδώ, και κάνεις μασάζ μέχρι να κάνει κάποια μικρά μπαλάκια, μαλακά μπαλάκια, όχι να γρατζουνάνε το δέρμα. Κάνεις μασάζ 3 λεπτάκια κάπου εκεί. Αυτά εδώ, να το βλέπεις. Με αυτά λοιπόν κάνεις πάρα πολύ απαλή απολέπιση και επειδή περιέχει και νερό θαλάσσης, το οποίο είναι πλούσιο σε μέταλλα και εκχύλισμα από τον φλοιό της ιτιάς, από τον οποίο φτιάχνεται και το σαλικυλικό οξύ, είναι καταπληκτικό για ευαίσθητα δέρματα. Ακόμα και να έχεις ενεργή ακμή, είναι ο καλύτερος τρόπος για να κρατήσεις τους πόρους καθαρούς, για να μην συνεχίσει να αναπτύσσεται και άλλη ακμή. Είναι φανταστικό. Αυτό ήταν το unboxing, το μικρό μου δεματάκι, αγαπημένα προϊόντα και ελπίζω και πολύ σύντομα να γίνει και αυτό αγαπημένο προϊόν. Θέλω να μου πεις στα σχόλια ποιο σου φάνηκε πιο ενδιαφέρον ή αν έχεις δοκιμάσει κάποια από αυτά, ποια είναι η γνώμη σου γι' αυτό. Ό,τι ερωτήσεις έχετε στα σχόλια, εδώ είμαι εγώ πάντα.
Θα σας αφήσω εδώ, θα τα πούμε στο επόμενο, αλλά μέχρι τότε θέλω να αγαπάτε και να προσέχετε τον εαυτό σας. Σας φιλώ. Γεια!